Γεια σου, είμαι ο Γιάννης ο Ανδρέου από Ελλάδα και ασχολούμαι επαγγελματικά με το δικτυακό μάρκετινγκ για πολλά χρόνια. Πρόσφατα γνώρισα το Infinii από ένα φίλο και συνεργάτη και είπα να δοκιμάσω, διότι μου κέντρισε το ενδιαφέρον πραγματικά. Και το αποτέλεσμα ήταν απίστευτο, διότι ακολουθώντας απλά τα βήματα του Infinii ένα προς ένα, κατάφερα τις πρώτες 6 ημέρες να κάνω πάνω από 85 πωλήσεις στο Amazon. Και συνέχισα να δείχνω αυτή την ευκαιρία και σε άλλους ανθρώπους, με αποτέλεσμα το προηγούμενο μήνα να έχω πάνω από 6.000 ευρώ σε πωλήσεις και σε affiliate commission. Και όλο αυτό από την άνηση του σπιτιού μου στην Ελλάδα, χωρίς να έχω αποθήκες, χωρίς να έχω υπαλλήλους, χωρίς να προαγοράζω προϊόντα, μόνο ακολουθώντας τα βήματα του Infinii. Τόσο απλά.